Έχεις δείξει ότι με τη δημοσιότητα δεν έχεις κανένα πρόβλημα, γιατί μιλάς πάντοτε, μιλάς ανοιχτά και δεν έχεις κρύψει ποτέ τίποτα. Το ξέρουμε δηλαδή όλοι. Ναι. Αυτό το πράγμα έχει προσφέρει, σου έχει δώσει περισσότερη αγάπη στο κοινό, λιγότερη απόσταση, έχει μικρή απόσταση? Περισσότερη αγάπη, γιατί μέσα από αυτά που έχω πει, που έχω εξομολογηθεί, τα μηνύματα που παίρνω όλα αυτά, δεν θέλω να το πω να ακουστεί εγωιστικά, αλλά έχω συνδράμει στην βελτίωση της ψυχολογικής κατάστασης μέσα από συμβουλές μου σε πάρα πολλά παιδιά, ειδικά νεαρότερες ηλικίες, αλλά και μεγαλύτερες, που μπορούσαν να με καταλάβουν και μπορούσαν να βρουν πάρα πολλά κοινά και μου ζητούσαν βοήθεια και πώς να αντιμετωπίσουν την κατάστασή τους μέσα από την κατάθλιψη, μέσα από την αγχώδιαταραχή. Έχεις μιλήσει γι' αυτό και μάλιστα έχεις πει ότι σε τρώει και δεν το καταλαβαίνεις. Ναι. Είχα πει ότι είναι ο καρκίνος ψυχής. Ναι. Πραγματικά είναι. Είναι σπουδαίο πάντως που έχεις, είναι σπουδαίο που έχεις βοηθήσει κόσμο και δεν είναι να το λες και να σε περάσουν ότι είναι εγωισμός. Αυτό θέλει διαφήμιση. Γι' αυτό και το ομολόγησα, γι' αυτό και το εξομολογήθηκα. Γιατί ήθελα να ακουστεί η φωνή μου και να πω σε όλους εκεί έξω ότι δεν είναι ταμπού το θέμα, ότι πρέπει να αισθάνεται βοήθεια και... Σε βλέπω, έχει συγκινηθεί. Πάμε σε κάνα βίντεο. Το έχεις αφήσει πίσω. Όχι. Όχι.